βγήκε μια ελιά, τι να κάνω? Οι περισσότεροι σπήλοι ή αλλιώς ελιές είναι καλοήθεις και δεν μετατρέπονται σε καρκίνο. Εκτιμάται ότι λιγότερο από 1 στις 10.000 ελιές θα εξελιχθεί σε μελάνομα. Επιπλέον, περίπου το 70 με 80% των μελανομάτων εμφανίζονται σε φυσιολογικό δέρμα, όχι σε προϋπάρχουσα ελιά. Ωστόσο, ορισμένα χαρακτηριστικά ελιάς συνδέονται με αυξημένο κίνδυνο. 1. Διάμετρος μεγαλύτερη των 6 χιλιοστών. 2. Ακανόνιστο σχήμα. 3. Ποικιλία χρωμάτων. Και 4. Οι μεταβολές στο χρώμα ή στο μέγεθός της. Επίσης, άτομα με πάνω από 50 ελιές ή πολλούς δυσπλαστικούς σπήλους, δηλαδή άτυπες ελιές, έχουν υψηλότερο κίνδυνο μελανόματος, ειδικά αν υπάρχει οικογενειακό ιστορικό μελανόματος. Γι' αυτό είναι σημαντικό οι ύποπτες ελιές να εξετάζονται από δερματολόγο. Ο ειδικός μπορεί να αξιολογήσει μια ύποπτη βλάβη και αν χρειαστεί να προχωρήσει σε βιοψία. Μόνο έτσι επιβεβαιώνεται αν μια ελιά είναι κακοήθης. Η έγκαιρη ανίχνευση είναι κρίσιμη. Όταν το μελάνομα διαγνωστεί νωρίς, έχει πολύ υψηλό ποσοστό ίασης, σχεδόν 99% επιβίωση την πενταετία. Ενώ αν αφαιθεί να εξαπλωθεί, μπορεί να γίνει απειλητικό για τη ζωή. Οπότε μην το αναβάλεις. Για το καλό σου είναι.